Μην αναρωτιέστε που βρίσκομαι, στα αεροδρόμια και σε ένα ακόμα ταξίδι για τις προετοιμασίες παραμονές του Πάσχα. Και αφορμή για αυτό το βίντεο είναι η εμπειρία μου, αυτό που πέρασα πριν από 5 λεπτά. Διότι μαζί μου κουβαλάω μια πασχαλινή λαμπάδα και φυσικά με σταμάτησαν για να με ρωτήσουν τι είναι αυτό το κερί, τι το θέλω, τι σημαίνει Πάσχα και φυσικά γιατί μέσα με τη λαμπάδα ήτανε και το απαραίτητο πασχαλινό τσουρέκι. Είναι γνωστό ότι στην Ασία δεν γιορτάζεται παντού το Πάσχα. Σε ορισμένες χώρες το Πάσχα είναι απαγορευμένο, γιατί τα κράτη δεν είναι χριστιανικά. Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε και αυτή τη φορά στην όμορφη παρέα μας. Λίγο πριν απογειωθούμε αυτή τη φορά, ας καταθέσουμε τις λιγοστές μας σκέψεις. Είμαστε παραμονές του Πάσχα, λίγο πριν την Μεγάλη Εβδομάδα, λίγο πριν το Πάσχα και οι προετοιμασίες είναι στο ζενήθ τους. Στα μέρη μας στη Νότιο Ασία δεν έχουμε παραδοσιακές χριστιανικές ή ορθόδοξες κοινότητες, οπότε τα είδη και τα έθιμα τα τοπικά δεν είναι χριστιανικά. Έχουμε να κάνουμε με χώρες που ακολουθούν είτε τα μουσουλμανικά είδη και έθιμα, είτε από τις ανατολικές θρησκείες. Οπότε ορισμένα πράγματα για μας τους χριστιανούς, πόσο δε μάλλον για μας ορθοδόξους που είμαστε ακόμα πιο μικρή κοινότητα εδώ, είναι πιο δύσκολα. Στην Ελλάδα αφορμή θα ήταν μια διαφήμιση ενός τραγουδιστή που προτρέπει τους νονούς να αγοράσουν λαμπάδα. Εδώ στην Νότια Ασία οι νονοί δύσκολα θα βρουν λαμπάδες για τα βαφτιστήρια τους. Όμως υπάρχει και ένας διαφορετικός τρόπος, ο τρόπος της δικής σας αγάπης. Η λαμπάδα και το τσουρέκι, το οποίο με κράτησε για 20 λεπτά στους ελέγχους του αεροδρομίου πριν από λίγη ώρα, είναι προϊόν της δικής σας αγάπης, τα οποία μας στείλατε από την Ελλάδα. Οι περισσότερες από τις λαμπάδες αυτές είναι χειροποίητες, ζωγραφισμένες στο χέρι από εσάς, για να μπορέσουμε κι εμείς να γιορτάσουμε παραδοσιακά με τον τρόπο που εμείς γνωρίζουμε και με τα δικά μας ήθη και έθιμα και σύμβολα τις άγιες αυτές οι μέρες που έρχονται. Έτσι λοιπόν μπορεί να μην είστε νονοί με τον παραδοσιακό τρόπο, αλλά γινόσαστε νονοί με την ευρύτερη έννοια της αγάπης αυτές τις μέρες. Διότι μπορεί στα μέρη μας μπορεί να μην μπορούμε να βρούμε λαμπάδες ή να βρούμε βαφές για κόκκινα αυγά, όμως προμηθευόμαστε με τη δική σας την αγάπη ή μέσω των επισκεπτών που έρχονται όλα αυτά τα υλικά, για να μπορέσουμε κι εμείς να έχουμε τα κόκκινα αυγά, να έχουμε τις λαμπάδες, να έχουμε τα φαναράκια για αυτούς που θα κρατήσουν στην περιφορά του επιταφείου ή το Μεγάλο Σάββατο την λαμπάδα της λαμπρής. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για όλους εσάς. Ένα μεγάλο ευχαριστώ που μας δίνετε τη δυνατότητα, ακόμη κι αν μας κρατούν στους ελέγχους για να τους εξηγήσουμε για ποιο λόγο χρειαζόμαστε και κουβαλάμε κεριά μαζί μας και γιατί αυτά τα κεριά ή αυτά τα γλυκά είναι διαφορετικά και τι ρόλο παίζουν. Ευχαριστούμε όλους εσάς που μας βοηθάτε να μπορέσουμε κι εμείς να γιορτάσουμε διαφορετικά εδώ. Και ξέρετε, αυτό είναι ένα καλό παράδειγμα, διότι σε πολλές ενορίες όπως και στη Σιγκαπούρη, τα παιδιά από το κατηχητικό προσπαθούν και αυτά να ζωγραφίσουν τις δικές τους λαμπάδες. Και πολλές φορές ζωγραφίζουν και άλλες λαμπάδες που θα δώσουν σε αυτούς που δεν θα έχουν εκείνο το Σάββατο, το Μεγάλο Σάββατο, λίγο πριν την Αναστάσιμη Θεία Λειτουργία. Είναι ένα παράδειγμα που αργότερα, με τη βοήθεια τη δική σας και του Θεού, θα γίνει συνήθεια και για αυτούς και θα μπορούμε και εμείς να γιορτάσουμε με τον παραδοσιακό τρόπο και αυτές τις Άγιες ημέρες. Κάθε Πάσχα καλό είναι να αναζητάμε την ουσία. Το πραγματικό δώρο του νονού είναι αυτό το ταπεινό κερί. Νονοί, μην ξεχάσετε τη λαμπάδα. Παραμονές λοιπόν του Πάσχα, είμαστε μπροστά
στην κατανυχτική περίοδο της Μεγάλης Εβδομάδας, λίγο πριν το Άγιο Πάθος και την ένδοξη Ανάστασή Του, και να είστε όλοι καλά, με το καλό να προετοιμαστούμε και ψυχικά και σωματικά, πνευματικά κυρίως, αλλά και με τα ήθη και έθιμά μας, και να γιορτάσουμε με υγεία όλοι. Να είστε καλά, η Παναγιά Αντάμα. Ευχαριστούμε για όλα. Ξέχασα να σας πω το καλύτερο. Μην διανοηθείτε ποτέ να μεταφέρετε κόκκινα αυγά μαζί σας με το αεροπλάνο, είτε στη χειραποσκευή είτε στις αποσκευές σας. Μετά την νόσο των πτηνών, εδώ και χρόνια έχει απαγορευτεί η μεταφορά των αυγών ή πουλερικών ή προϊόντων που εμπεριέχουν αυτές τις ουσίες, γιατί φοβούνται ότι μεταφέρουν μικρόβια. Οπότε, αν εγώ πέρασα 1/4 ταλαιπωρία για ένα τσουρέκι και μια λαμπάδα, σκεφτείτε εσείς τι θα περάσετε. Και στο τέλος, εσείς δεν θα τα καταφέρετε. Γι' αυτό μην κάνετε το λάθος και σε τσουρέκια να βάζετε κόκκινο αυγό και να τα στέλνετε Ασία, γιατί δεν θα φτάσουν ποτέ και είναι κρίμα. Κρίμα το τσουρέκι. Κρίμα. Κρίμα.